Σήμερα η εκπομπή μας, η Κυριακάτικη Παρέα, βρίσκεται όπως βλέπετε πίσω στο Κάπα Στούντιος, εδώ στα Σπάτα. Εδώ θα δούμε πώς γίνεται η εκπομπή Καλημέρα Ελλάδα, η γνωστή πρωινή εκπομπή του Αντένα Καλημέρα Ελλάδα. Εδώ ακριβώς γίνεται και η εκπομπή του πρωινού καφέ της Ελένης Μενεγάκη. Αυτό εμείς που ήρθαμε να δούμε εδώ είναι την εκπομπή του Γιώργου Παπαδάκη. Θα δούμε ο σκηνοθέτης, όλοι οι συνεργάτες του, πώς ακριβώς βγαίνει η εκπομπή. Θα δούμε το πλατό μέσα. Θα πάρουμε και τη συνέντευξη από τον αγαπημένο μας δημοσιογράφο Γιώργο Παπαδάκη. Και να πούμε στο σημείο αυτό ότι για όλα αυτά μας βοήθησαν οι χορηγοί Via Vacanza, το πρακτορείο Via Vacanza και το κατάστημα ενδυμάτων PG. Να τους ευχαριστήσουμε λοιπόν, και εμείς είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε σε αυτό το σημείο με κάμεραμαν το Γιώργο τον Κουζούκα, να δούμε πώς γίνονται τα γυρίσματα και τι έχουν να μας πούν αυτοί που είναι μέσα. Undercover, you're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find out you don't want me, I'll be vicious. Say you love me and you'll have me in your arms forever and I won't forget it. Say you miss me, come and kiss me. Take me up to heaven and you won't regret it. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one, anything for you 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover, you're my sacred passion and I have no other. You're a fire and desire. When I kiss your lips. Λοιπόν, καλημέρα Ελλάδα με τον κύριο Γιώργο Παπαδάκη εδώ στο γραφείο, εκτός αέρα, από το στούντιο του Αντένα βέβαια. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ, κοντά σας. Και εγώ χαίρομαι που μου δίνετε τη δυνατότητα. Φαίνεται, βέβαια, εντάξει, φέρατε την Κο στην Αθήνα. Εγώ θα ήθελα να έρθω στην Κο και να τα πούμε από κοντά. Δεσμεύομαι ότι θα γίνει όμως αυτό. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή να γίνει. Να ξεκινήσουμε, γιατί ξέρουμε ότι ο χρόνος σας πιέζει. Εντάξει, έτσι συνήθως λένε οι άνθρωποι της τηλεόρασης, τους πιέζει ο χρόνος. Εάν τους πιέζει ο χρόνος, θα κάτσουν στο σπίτι τους, παιδί μου. Έχετε όμως πίεση, έτσι. Μα το ακούω συνέχεια ότι ξέρεις κάτι, πω, η δουλειά αυτή είναι δύσκολη, δουλεύω πολλές ώρες. Δεν φτάνει που έχεις τη δημοσιότητα, έχεις μια καλή δουλειά. Σε εμπιστεύεται ο κόσμος τόσα χρόνια. Παίρνει και καλά χρήματα. Από πάνω θα κάνεις και παράπονα, όχι. Όχι στη μιζέρια. Έτσι είναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί όσο πιο λίγο η πίεση, τόσο πιο καλύτερα για όλους. Πού ζήσατε τα παιδικά σας χρόνια? Είναι οι ερωτήσεις που θα κάνω. Είναι από τα παιδιά του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου. Ναι, τις πιο δύσκολες και ακόμα δεν ακούσατε τίποτα. Θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, συντομία, που ζήσατε τα παιδικά σας χρόνια? Δυστυχώς θα έζησα στην Αθήνα, και λέω δυστυχώς γιατί αν έχεις μεγαλώσει τα παιδικά σου χρόνια στην Αθήνα, ουσιαστικά δεν ξέρεις τη ζωή. Ευτυχώς όμως δεν ήμουν στο κέντρο της Αθήνας, ήμουν 10-12 χιλιόμετρα έξω από την Αθήνα. Και τα χρόνια που μεγάλωσα εγώ, δηλαδή τη δεκαετία του 50, τα περίχωρα της Αθήνας ήταν διαφορετικά. Είχε αλάνες, είχε χώμα, είχε ζώα, είχε δέντρα, είχε φυτά. Τα ξέρω όλα. Τώρα πια υπάρχει τσιμέντο, μόνο τσιμέντο. Μόνο τσιμέντο. Εδώ, αν ρωτήσει ένα παιδί της Αθήνας, τι είναι παιδί μου κερασιά, θα σου πει η γυναίκα του μανάβει. Ο πατέρας σας τι δουλειά έκανε? Ο πατέρας μου ήταν μαρμαράς. Εργάτης μαρμαράς και από φτωχή οικογένεια. Σχετικά φτωχή οικογένεια. Αλλά εργατικοί άνθρωποι, τίμοι άνθρωποι, σωστοί άνθρωποι. Έχετε άλλα αδέρφια? Έχω μια αδελφή εν ζωή. Δυστυχώς έχω χάσει τον αδελφό μου πριν από 8 χρόνια. Μια μεγάλη απώλεια για μένα. Και έχω χάσει και τη μητέρα μου και τον πατέρα μου, φυσικά. Ήσταν καλός μαθητής στο σχολείο? Ήμουνα πάντα μέτριος μαθητής. Ήμουνα μαθητής του 15-16. Αλλά προσέξτε, την εποχή που το Άριστα ήταν 17,5-18, τότε δεν είχε 20. Ήμουνα μέτριος μαθητής, θα έλεγα. Δεν ήθελα να ήμουν ο καλύτερος μαθητής. Ήθελα αυτό ακριβώς. Δηλαδή
να αποδίδω στα μαθήματά μου χωρίς να κάνω την υπερπροσπάθεια και να πάρω βαθμούς. Δεν τα πήγαινα καλά με τους βαθμούς, δηλαδή δεν με ενδιέφεραν οι βαθμοί. Μέτριος μαθητής, καλός σε ποιο μάθημα περισσότερο? Στα θεωρητικά μαθήματα ήμουν περισσότερο, αλλά ξέρετε κάτι, είχα την ευτυχία επειδή ο αδελφός μου ήταν 5 χρόνια μεγαλύτερος και ουσιαστικά όταν εγώ άρχισα να πηγαίνω στο γυμνάσιο, εκείνος να είναι στα πρώτα του πανεπιστημιακά χρόνια στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, να τον μιμούμε, να διαβάζω, να ακούω μουσική από πολύ μικρός. Έχω διαβάσει πάρα πολύ στη ζωή μου, μα πάρα πολύ στη ζωή μου. Τόμους, χιλιάδες τόμους βιβλίων. Αυτό σας ωφέλησε όμως και για τις εκπομπές που κάνετε? Πάρα πολύ. Τα βρίσκω μπροστά μου. Τα βρίσκετε μπροστά σας. Μέτρος μαθητής, αλλά στις σκανδαλιές, καλός? Έχω την εντύπωση ότι στο σχολείο πρέπει να έχω πάρει όλα τα βραβεία. Ήμουν πολύ ζωηρός. Ήμουν ο πλακατζής της τάξης. Ήμουν από τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν πάντα καλή διάθεση και χιούμορ. Σεβόμαστε τους καθηγητές τότε και δεν τους σεβόμαστε, ξέρετε, από υποχρέωση. Αυτό πολύ σημαντικό, δεν τους φοβόμαστε, τους σεβόμαστε. Αλλά εμπνέανε και εκείνοι σεβασμό όμως. Εγώ θυμάμαι τα χρόνια μου και στο δημοτικό και στο γυμνάσιο και στο λύκειο, γιατί τις πρόλαβα αυτές τις μεταρρυθμίσεις και εγώ, γυμνάσιο, λύκειο κτλ. Έδωσα εξετάσεις από το δημοτικό στο γυμνάσιο και μετά καταργηθήκανε. Έδωσα εξετάσεις από το γυμνάσιο στο λύκειο και μετά καταργηθήκανε. Μπερδεύτηκα κάποια στιγμή γιατί ενώ είχα τελειώσει το γυμνάσιο και πήγα στην πρώτη λυκείου, ξαφνικά μου λένε δεν πας πρώτη λυκείου, πας τετάρτη γυμνασίου. Πολλές μεταρρυθμίσεις. Τους σεβόμαστε λοιπόν και μας σεβόντουσαν οι καθηγητές και τους θυμάμαι έτσι με πολύ μεγάλη εκτίμηση και σεβασμό. Πάντως πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, ότι πρέπει να σεβόμαστε τους καθηγητές, τα παιδιά περισσότερο. Όταν σεβασμό και εκείνοι βέβαια. Όταν εμπνέουν σεβασμό και εκείνοι και όταν γίνεται και μια προσπάθεια από το σπίτι για να σεβαστούν τα παιδιά τους, δασκάλους και τους καθηγητές τους. Έχω την εντύπωση ότι έχουμε σοβαρή ευθύνη και εμείς οι γονείς. Και το λέω ως πατέρας, γιατί έχω 3 παιδιά, δεν ξέρω αν προλαβαίνω ερώτηση των παιδιών. Προλαβαίνετε ερώτηση των παιδιών για τα παιδιά, θα τα πούμε. Παιδιά σε 3 διαφορετικές ηλικίες. Προσέξτε, έχω τη δυνατότητα αυτή να ζω όλες τις φάσεις ενός παιδιού. Το μικρός ο Ιάσονας είναι 8 ετών, πάει Δευτέρα Δημοτικού. Ο μεσαίος ο Φίβος είναι 13 ετών και τελειώνει την πρώτη γυμνασίου, θα πάει Δευτέρα. Και ο μεγάλος ο Κωνσταντής τελείωσε τις σπουδές του στην Αγγλία μουσική τεχνολογία και είναι 25 ετών. Οπότε καταλαβαίνετε, έχω τα πάντα. Τα έχω γνωρίσει όλα. Όλα, τα έχω δει όλα που λένε οι νέοι τώρα. Και βρισκόμαστε σε εποχή που πρέπει να είμαστε κοντά στα παιδιά, έτσι δεν είναι, κύριε Παπαδάκη? Τώρα λέτε. Ανοίγουμε θέματα. Μια απονεμένη ιστορία. Στερηθήκατε πολλά στα παιδικά σας χρόνια, γιατί είπατε από φτωχή οικογένεια, σε σχέση με τα παιδιά από σήμερα που έχουν πάρα πολλά πράγματα. Εσείς, σαν παιδί, στερηθήκατε πολλά, έτσι δεν είναι? Σε σχέση με αυτά που έχουν. Ζηλεύετε τα παιδιά τα σημερινά που έχουν τα πάντα, από κινητό, ίντερνετ, όλα? Ναι. Για να είμαστε ειλικρινείς, ναι. Σε σχέση με τα σημερινά παιδιά, εγώ στερήθηκα τα πάντα. Τα χρόνια εκείνα στην οικογένειά μου δίναμε τη μάχη της επιβίωσης. Ο πατέρας μου ήταν εργάτης Μαρμαράς. Πόσο μπορεί να πάρει ένας εργάτης Μαρμαράς? Και δεν είχαμε απαιτήσεις. Προσέξτε όμως, δεν είχαμε γίνει και καταναλωτές. Δεν απαιτούσα, δεν ζητούσα εγώ. Δεν θυμάμαι ποτέ να είχα ζητήσει κάτι από τους γονείς μου. Αν εκείνοι είχαν τη δυνατότητα να μου το πάρουν, το εκτιμούσα. Ανήκω και εγώ στην κατηγορία εκείνων που όταν παίρνανε καινούργια παπούτσια, μια φορά το χρόνο, μια φορά στα 2 χρόνια, δεν το φοράγαμε για να μην παλιώσει. Έχω κοιμηθεί και εγώ με ζευγάρι παπούτσια στο προσκέφαλο. Όταν μου τα παίρνανε συνήθως Πάσχα.